Γεια σας φίλες μου, σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε μία μάσκα αντιγύρανσης που ενεργοποιεί το κολαγόνο της επιδερμίδας μας και απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα ανανεώνοντάς την. Χρησιμοποιώντας την καθημερινά θα δούμε την επιδερμίδα μας νεανική και λαμπερή, σαν να έχουμε κάνει lifting. Δοκιμάστε την και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τις εντυπώσεις σας. Και για να με στηρίξετε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας. Πρώτα θα χρειαστούμε corn flour. Το corn flour είναι πλούσιο σε βιταμίνες, ιδίως σε β-καροτίνη, βιταμίνη Ε, ενώ παράλληλα η συχνή χρήση του βοηθάει στη μείωση των ανοιχτών πόρων της επιδερμίδας, καθώς επίσης βοηθάει και στη μείωση των αρθισμών της και στις ρητίδες. Επομένως, είναι μια καλή επιλογή για αντιγύρανση. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, έχω βάλει 2 κουταλιές του γλυκού corn flour και 1 κουταλιά της σούπας βραστό νερό. Το ανακατεύω πάρα πολύ καλά έως ότου διαλυθεί τελείως το corn flour και έχω μία όψη κάπως σαν κρεμούλα ρευστή. Το αφήνω τώρα στην άκρη και θα πάμε στο επόμενο συστατικό μας. Το επόμενο συστατικό που θα χρειαστούμε είναι ριζάλευρο. Λοιπόν, για το ριζάλευρο δεν χρειάζεται να πάμε μακριά. Όλοι στο σπίτι μας έχουμε ρύζι. Θα χρειαστούμε περίπου 1/4 της κούπας ρύζι, κατά προτίμηση λευκό. Εγώ σε αυτό εδώ χρησιμοποιώ το μακρύκοκο. Μου αρέσει πάρα πολύ, το χρησιμοποιώ πολύ συχνά. Οπότε αυτή τη στιγμή έχω το μακρύκοκο. Λοιπόν, θα βάλουμε 1/4 της κούπας ρύζι λευκό σε ένα blender και θα το περάσουμε από το blender για αρκετή ώρα έως ότου γίνει σαν πούδρα, σαν σκόνη, όσο γίνεται πιο πολύ. Όπως βλέπετε, έτοιμο το ριζάλευρό μου, δεν μου πήρε και πάρα πολύ ώρα. Θα δείτε ότι η όψη του είναι κάπως όπως βλέπετε και στο βίντεο, σαν πούδρα θα σας αφήνει λίγο στο χέρι σας. Είναι έτοιμο, θα το βάλω τώρα σε ένα μικρό βαζάκι και θα το φυλάξω τουλάχιστον για 6 μήνες σε ένα δροσερό ντουλάπι. Η ποσότητα αυτή που έχω βάλει, το 1/4 της κούπας του ρυζιού, μου βγάζει μια ποσότητα ριζάλευρο, η οποία θα τη χρησιμοποιήσω και αργότερα σε άλλες συνταγές, τις οποίες θα τις δούμε στη συνέχεια μαζί. Στην Ασία είναι δεδομένη η χρήση του στην περποίηση της επιδερμίδας και είναι ένα από τα μυστικά συστατικά περποίησής της στην Ιαπωνία και στην Κορέα. Με λίγα λόγια, το ρύζι έχει αντιγυραντική και ενυδατική δράση, βοηθώντας τη θεραπεία της ακμής και των φλεγμονών του δέρματος που προκαλούνται από βακτήρια στους πόρους. Επιτρέπει στο δέρμα και στους πόρους να αναπνέουν, ενώ ταυτόχρονα περιέχει μαλακτική και πολυεπιστική δράση. Μειώνει και ελέγχει τη λιπαρότητα της επιδερμίδας και έχει αντιλιακή προστασία. Θα επανέλθουμε και πάλι στο blender μας και θα βάλουμε 1 κουταλιά της σούπας ριζάλευρο, από το ρύζι που έχουμε αλέσει. Επίσης θα προσθέσουμε στο blender μας το μείγμα που φτιάξαμε νωρίτερα, το corn flour με το ζεστό νερό. Τη φλίδα του λεμονιού χωρίς να γνωρίζουν ότι περιέχει 5 με 10 φορές περισσότερα συστατικά σε σχέση από ό,τι ο χυμός του, συμπεριλαμβανομένων των βιταμινών Α και Σ, του ασβεστίου, του μαγνησίου, της β-καροτίνης και του κάλιου. Είναι απαραίτητο στον οργανισμό μας, καθώς βοηθά στην παραγωγή του κολαγόνου της επιδερμίδας μας και στην ανάπτυξη και αποκατάσταση των ιστών και πούλος του πληγών. Και για να μπορέσετε να πάρετε πιο εύκολα το ξύσιμο λεμονιού, βάλτε το νωρίτερα για λίγη ωρίτσα στην κατάψυξη. Πιστεύω ότι μισή ώρα με 1 ώρα θα είναι αρκετή. Θα χρησιμοποιήσω και 1 κουταλιά του γλυκού aloe vera gel. Εάν σε περίπτωση που έχετε φυτό σε κάποια γλάστρα ή στο κήπο σας, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Είναι το ίδιο.
Η αλόη είναι γνωστή σε όλους μας για τη θεραπευτική της δύναμη από τους αρχαίους χρόνους και γι' αυτό και τη λέγανε οι αρχαίοι το φυτό της αθανασίας. Βοηθά στην ανυδάτωση της επιδερμίδας, στη ρύθμιση της λιπαρότητας, μειώνει αισθητά τις ρητίδες, επουλώνει πληγές, εγκάβματα και πάρα πολλά άλλα. Μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε μόνη της απευθείας στην επιδερμίδα σας ή σε συνδυασμό με άλλα υλικά για πολύ μεγαλύτερα αποτελέσματα. Τέλος, θα προσθέσουμε μισό κουταλάκι το γλυκό μυγδαλέλαιο και μια κουταλιά της σούπας βραστό νερό και θα τα ανακατέψουμε πρώτα λίγο. Μετά θα κλείσουμε το μπλέντερ μας και θα τα χτυπήσουμε. Τέλος, θα αδειάσουμε το μείγμα μας σε ένα βαζάκι και θα το αποθηκεύσουμε στο ψυγείο για 3 με 4 μέρες. Το μείγμα μας θα το αφήσουμε πρώτα για 1 ώρα στο ψυγείο πριν το χρησιμοποιήσουμε, γιατί θέλουμε να πέσει η θερμοκρασία του λόγω του βραστού νερού που χρησιμοποιήσαμε νωρίτερα. Τώρα ας δούμε πώς θα την εφαρμόσουμε. Θα εφαρμόσουμε τη μάσκα μας σε καθαρή και στεγνή επιδερμίδα κατά προτίμηση με τα χέρια μας, παίρνοντας μια ποσότητα με το χέρι μας και χρησιμοποιώντας και τα 2 χέρια την εφαρμόσουμε με κυκλικές και απαλές κινήσεις, αποφεύγοντας την περιοχή γύρω από τα μάτια, όπως χρησιμοποιούμε δηλαδή το scrub, αλλά με πιο απαλές κινήσεις. Μπορούμε ωστόσο να χρησιμοποιήσουμε και ένα πινελάκι, εάν πιστεύουμε ότι μας βολεύει καλύτερα. Εφαρμόζουμε τη μάσκα μας πάντοτε με απαλές κινήσεις, γιατί όπως θα δείτε και στην πράξη, το ριζάλευρο θα το νιώθουμε λίγο στα χέρια μας και δεν θέλουμε να ρεθίσουμε την επιδερμίδα μας. Αυτό που θέλουμε είναι να δούμε την επιδερμίδα μας νεανική, να ενεργοποιήσουμε την παραγωγή κολαγόνου της επιδερμίδας μας και να γίνει πιο φωτεινή και λαμπερή. Τώρα πώς θα τη ξεβγάλουμε. Μόλις θα περάσουν τα 30 λεπτά θα δούμε ότι η μάσκα στο πρόσωπό μας έχει σκληρύνει αρκετά και ίσως νιώθουμε και το πρόσωπό μας να τραβάει, να σφίγγει. Πρώτα θα ρίξουμε αρκετό νερό να μαλακώσει και αφού θα δούμε ότι έχει μαλακώσει αρκετά, με κυκλικές κινήσεις και αυτό το νερό θα ξεβγάλουμε τη μάσκα μας. Φυσικά μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και ως σκραμπ αντί για μάσκα. Αυτό είναι στη κρίση μας. Ποια θα είναι τα ωφέλη από τη μάσκα αυτή όμως? Πρώτα με το ρύζι θα αφαιρέσουμε τα νεκρά κύτταρα της επιδερμίδας, δίνοντας χώρο στα νέα κύτταρα να δημιουργηθούν, μιας και είναι πλούσιο σε βιταμίνη Ε και Β, βιταμίνες απαραίτητες στη διατήρηση της υγιής και νεανικής επιδερμίδας. Μαζί με το μυγδαλέλαιο που βάλαμε, ένα έλαιο πλούσιο σε βιταμίνη Ε και αυτό, και με ενυδατικούς παράγοντες και με την αλόη η οποία αναπλάθει και αναδημιουργεί την επιδερμίδα, προστατεύει και άλλα πολλά. Φανταστείτε τα ωφέλη που θα έχει η επιδερμίδα μας από όλα αυτά τα συστατικά μας στη μάσκα αυτή.